Καμιά φορά συναντάς κάποιον, that your instinct tells you, go for it. 29 χρονών γνώρισα μια Αμερικάνα που ήταν τουρίστρια εδώ. Ερωτευτήκαμε. 3 εβδομάδες κάθισε εδώ. Πάμε σε 3 νησιά μαζί. Αυτό ήταν. Τελικά. Έφυγε την μέρα που έφυγε, την ίδια μέρα. Πάω στο Πειραιά στα γραφεία τα ναυτιλιακά να βρω καράβι που να πηγαίνει στην Αμερική. Πάμε νέο και από εκεί κατευθείαν στο Κανέριγκατ. Και έτσι πήγα Αμερική και έμεινα 42 χρόνια. Η ομορφιά της ζωής είναι που δεν ξέρουμε τι θα γίνει αύριο. Γιατί άμα ξέραμε αύριο και μετά θα γίνει, θα ήταν άνοστη η ζωή, μονοτονία. The point is that how can you say I don't mind when the hardships are there? That phrase can only be said when you stop trying to see the plan and allow yourself to be part of the plan. You can't act in the movie and watch the movie. You can't, like, what do you, no. Stop trying to see God's plan and live it. Live it.